Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Άλλο ένα unboxing βίντεο. Ένα λεπτάκι. Οκ. Γράψαμε. Λοιπόν, Αγγέλης. Τα κουτάκια. Ωραία. Ωραία. Κουτάκι. Τώρα και αυτό. 168, δεν πειράζει. Δεν μπορούμε να αγοράσουμε άλλο κουτί. Δεν πειράζει. Πάμε. 10-10. Πάμε. 2. Γιώρα. Νταϊάννα. Κέιν. Βάι. Πεντήλες έκανε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Rescue του Wanami. The Magnificent Twisted Fate. Defender Liana. Και... ναι. Τι είναι αυτό? Διάτυχα ένα skin. Μαλτάκι. Κάνουμε 10. Παιδιά θα χάσω. Riot. If your game. Τέλος. Dexter. Καλίστα. Ναι. Όπα. Κάτι είναι στο inventory. Gemstone. All. Ωραίο. Πάμε. Attic Grey. Τι λέω, συγγνώμη. Charm. Ναι, το emote. Να εικόνα σε εδώ, συγγνώμη παιδιά που δεν απλά έχει κλείσει η φωνή μου. Φωνάει ο λαιμός μου. Και δεν, ναι, δεν μπορώ. Συγγνώμη αυτό. Λοιπόν, έχουμε και ένα gemstone εκεί πέρα χαμένο. What? What? Anyway, it's okay. Πόρε φίλε. Gas, είμαστε πάνω gas. Ωραία. Πολύ ωραία. Άλλα 3 κουτιάκια. Ένα είναι αυτά. Nice. Υπάρχει σκηνάκι. Celestine Σοράκα. Και το τελευταίο. Δεν μου αρέσουν καθόλου, άμα δεν μπορείς να μην το πιένει ποτέ. Θα ήταν τέλειο. Το πουλάμε. Για να πάρουμε Blue Essence. Λοιπόν. Μπορούμε να πουλήσουμε και να αγοράσουμε. Ποιο έχω και μπορώ να πουλήσω? Κανένα δεν έχω. Εντάξει ρε παιδιά, είπα, το ξέρω, έχω πολλά skins, αλλά όχι κανένα. Όχι αυτό, όχι, παραλίγο να το πουλήσω, θέλω το αγοράσω. Μου αρέσει που το παίζομαι. Let's go. Ναι, λοιπόν, δεν θέλω. Το πουλάω, παιδιά. Μπαίνω μέσα τα ξέρεις τα χοντικά. Και θέλω και τα Blue Essence.
sorry, πραγματικά θέλω να το κρατήσω, αλλά θέλω να πληρώσω. Λοιπόν, πάμε free rolls 3 σήμερα. Pickpocket Twitch. Nice. Twitch skin, not bad, no problem. That is gifted a Momo. Ωραίο, ωραίο. Βαγγέλη, συγγνώμη για αυτό που είδες μόλις τώρα. Ειλικρινά συγγνώμη. Όχι ρε φίλε. Λοιπόν, Βαγγέλη, συχαίνεται το van camera μου, να ξέρετε. Να μου το πείτε, άμα τον βρείτε στον δρόμο και το πείτε και σας ρωτήσει ποιο είναι το αγαπημένο σας skin, να του πείτε το van camera μου. Θα σας ελατρέψει και θα σας μισεί. Τέλος πάντων, αυτά για αυτό το account, μάλλον θα μπω και στο Βαγγέλη. Οπότε τα λέμε μετά μάλλον, ή άμα δεν τα πούμε αύριο. Γεια σας.